εδώ συνεχίζονται. Κρατάω στα χέρια μου το έγγραφο για το οποίο αναφέρθηκα πριν. Να σας πω πιο συγκεκριμένα ότι υπάρχει άδεια για την εκδήλωση σήμερα. Παράγουμε ό,τι καταναλώνουμε και συνεχίζονται οι διαπραγματεύσεις. Το πρόβλημα ποιο είναι λοιπόν? Υπάρχει μια έκθεση η οποία ήταν προγραμματισμένη να γίνει στον χώρο της Πλατείας Συντάγματος, η οποία θα έχει περίπτερα για ελληνικά προϊόντα. Υπάρχουν και διαδηλωτές και λέει η αστυνομία με βάση το χαρτί του Δήμου θα πρέπει να απομακρυνθούν οι σκηνές για να στηθούν τα περίπτερα. Ένα στοιχείο να δώσω μόνο. Πες τα λίγο γρήγορα μόνο. Ναι. Ότι μίλησα και πιο πριν με τον κύριο Οικονόμου που είναι εκπρόσωπος της εστίας που διοργανώνει σαν φορέα στην εκδήλωση και μου είπε ότι συζητήσανε μάλλον με τους διαδηλωτές για το τι θα γίνει και τους είπαν ότι θα πρέπει να καταθέσουν γραπτός αυτό το αίτημα για το ποιο χώρο θα πάρουν από το Συντριβάνι και κάτω. Δηλαδή να γίνει ένα μοίρασμα του χώρου, να παραμείνουν και οι διαδηλωτές. Ναι, μέχρι στιγμής αυτό συζητιέται τώρα, δηλαδή να παραμείνουν οι διαδηλωτές εκεί που βρίσκονται και να στηθεί η εκδήλωση λίγο πιο κάτω από το Συντριβάνι και κάτω. Αλλά ακόμα δεν υπάρχει συμφωνία. Ναι. Και μακάρι να υπάρξει συμφωνία και προσωπικά πιστεύω ότι θα υπάρξει συμφωνία. Ναι, δεν βλέπω το λόγο να μην γίνει το ένα, να γίνει και το άλλο. Μάλιστα, Ηλία. Η αστυνομία συνεχίζει να είναι εκεί παρούσα ή όχι? Ναι, διακριτικά και απλά συνεχίζονται οι διαπραγματεύσεις και μου είπε ο κύριος Οικονόμου ότι θέλουν γραπτό στο αίτημα αυτό. Περιμένουμε νεότερα από σένα. Θα μας διακόψεις για να μας πεις αν υπάρχει εξέλιξη. Εντάξει, καλημέρα.